σε κάποιες μικροεπεμβάσεις να χρειάζεται μεγάλος όγκος από γάζες και να τις έχουν τοποθετήσει σε τέτοια κουτιά αποστήρωσης. Και εσείς πρέπει να μάθετε να τα χειρίζεστε. Λοιπόν, έστω λοιπόν ότι είχα γεμίσει το κουτί μου με γάζες, το κλείνω και θέλω να το στείλω για αποστήρωση. Ανοίγω το αυτάκι αυτό προκειμένου να ανοίξουν οι θύρες, έτσι ώστε να μπει ο ατμός μέσα. Θα κολλήσω εδώ στην πάνω μεριά τη γνωστή μου ταινία αποστήρωσης. Θα γράψω πάνω της ημερομηνία που το στέλνω και το νοσηλευτικό τμήμα από το οποίο προέρχεται. Όταν θα πάει αυτό εδώ το κουτί για αποστήρωση στον κλίβανο ατμό, η κλιβανίστρια θα χαλαρώσει το άνοιγμά του και όταν θα έχει γίνει αποστήρωση, με ειδικό τρόπο και άσυπτη τεχνική θα κάνει αυτή εδώ την κίνηση, θα κλείσει, θα σφραγίσει στο χώρο της αποστήρωσης το κουτί, θα κλείσουν οι θύρες και εγώ θα το παραλάβω έτσι, ερμητικά κλειστό από εδώ και ερμητικά κλειστές οι πόρτες του, οι θύρες του, και το υλικό μου μέσα παραμένει αποστηρωμένο για να το χρησιμοποιήσω εντός 30 ημερών και εφόσον το έχω αποθηκεύσει σωστά, όπως διαβάσαμε και στο βιβλίο μας, σε χώρο που δεν έχει πολύ αέρα, που δεν έχει ρεύματα αέρος, που δεν περνάει πολύς κόσμος, δεν έχει υγρασία κτλ. Αυτό εδώ το κουτί πάντα συνοδευόταν ή συνοδεύεται με αυτήν εδώ τη λαβίδα, τη θηριδωτή, η οποία ονομάζεται πολυπάγρα. Αυτή εδώ είναι το κουτί της, το κουτί της πολυπάγρας και η πολυπάγρα. Μέσα της έχω βάλει ένα κομμάτι γάζα έτσι ώστε να μην χτυπάει η μύτη της μέσα. Και την πολυπάγρα έπρεπε και πρέπει, εάν χρησιμοποιείται ακόμα, να τη στείλω για αποστήρωση για να μπορέσω να πάρω το υλικό μέσα από το κουτί, γιατί ξέρετε ότι δεν μπορώ να βάλω τα χέρια μου μέσα. Παίρναμε λοιπόν το κουτί, το τοποθετούσαμε, το βάζαμε μέσα σε είτε χαρτί αποστήρωσης είτε σε σακουλάκια τέτοια, μαζί και την πολυπάγρα ανοιγμένη, χαλαρωμένη για να φτάσει κοντά ο ατμός. Μέσα μπορώ να βάλω και το μάρτυρα. Επίσης μάρτυρα ξέχασα να σας πω ότι βάζω πριν στείλω τις γάζες μου και μέσα εδώ, έτσι ώστε όταν θα ανοίξω το κουτί, μου πέσανε, όταν θα ανοίξω το κουτί να δω αν έχει μαυρίσει ο μάρτυρας, άρα αν έχει περάσει τη διαδικασία της αποστήρωσης το υλικό που έχω βάλει μέσα. Το κουτί μου λοιπόν, η πολυπάγρα με το κουτί της, και σε αυτήν εδώ πάνω θα γράψω η ημερομηνία που τη στέλνω και από ποιο τμήμα προέρχεται, και αυτά τα δύο μαζί θα πάνε για αποστήρωση σε κλίβανο ατμού. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε πώς θα ανοίξω την πολυπάγρα και πώς θα πάρω υλικό μέσα από το αποστηρωμένο μου κουτί, και αν ξεαποστηρώσω την πολυπάγρα μου, με ποιους άλλους τρόπους μπορώ να πάρω υλικό μέσα από αυτό. Εδώ θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση. Να θυμίσω ότι ο κλίβανος ατμού είναι σαν το φούρνο που έχουμε στο σπίτι, όμως αναπτύσσεται μέσα στο εσωτερικό του υπερατμός, γιατί του βάζουν λίγη ποσότητα νερό, ατμός υποπίεση, και έτσι το σημείο βρασμού ανεβαίνει στους 135 βαθμούς Κελσίου και καταφέρνουν τα υλικά να αποστηρωθούν μέσα σε μία ώρα. Ένας άλλος τρόπος θα μπορούσε να είναι
να βάλουμε τα υλικά μας σε κλίβανο ξηρής θερμότητας, σε ξηροκλίβανο, που είναι ακριβώς όπως ο φούρνος της μαμάς, λειτουργεί δηλαδή κάπως έτσι, και ανεβάζουμε τη θερμοκρασία στους 180 βαθμούς, απλά θα πρέπει τα υλικά μου να παραμείνουν μέσα για 2 ώρες. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, στον κλίβανο ατμού υποπίεση γλιτώνω χρόνο, και επίσης να σας πληροφορήσω ότι δεν καταστρέφονται και κάποια υλικά όπως καταστρέφονται στο ξηροκλίβανο. Κουτί αποστήρωσης, πολυπάγρα και το κουτί της.